Μήπως έχεις γνωστούς ματζικάδες που όταν μιλάνε μεταξύ τους δεν καταλαβαίνεις τίποτα? Μήπως όταν ακούς εκφράσεις όπως «Δεν έχω μάνα, έφαγα counter, κόπη το cast, 5 ντάμας πάνω σου», σκέφτεσαι κάτι τέτοιο? Μήπως θες απλά να ξεκινήσεις να μαθαίνεις Magic για χύψη λόγους? Μήπως ρωτάω πολλά και πρέπει να ξεκινήσεις το βίντεο? Για πάμε! Το Magic the Gathering θεωρείται το πρώτο συλλεκτικό καρτοπέχνιδο στον κόσμο, έκανε ντεμπούντο το 1993 και δημιουργήθηκε από το μαθηματικό και σχεδιαστή παιχνιδιών Richard Garfield. Ο κάθε παίκτης είναι ένας πανίσχυρος μάγος, Planeswalker, που για να κερδίσει τους αντιπάλους του θα πρέπει να χρησιμοποιήσει πλάσματα και μαγικά. Η ιστορία 30 χρόνων που με κάθε καινούριο set μεγαλώνει και ανανεώνεται, με νουβέλες, σειρές στη καρδιά κλπ. Αλλά δεν είναι απαραίτητη για το παιχνίδι. Πλούσια γκάμα πλασμάτων από διάφορες μυθολογίες και λογογραφίες, σχεδόν άπειρους συνδυασμούς για να φτιάξει την τράπουλά σου και διάφορους τρόπους παιχνιδιού. Επίσης πανέμορφες εικόνες και ενδιαφέροντα flavor text. Σε ένα τυπικό παιχνίδι Magic, αφού καθοριστεί ποιος θα ξεκινήσει πρώτος, ο κάθε παίκτης ξεκινάει με 20 πόντους ζωής και με 7 κάρτες που έχει τραβήξει την τράπουλά του στο χέρι. 7 κάρτες είναι και ο μέγιστος αριθμός καρτών που μπορεί να κρατάει αφού τελειώσει ο γύρος του. Αν το αρχικό μας χέρι δεν μας αρέσει, δεν έχει αρκετές lands ή spells, μπορούμε να το ανακατέψουμε με την τράπουλά μας, να τραβήξουμε 7 κάρτες, αλλά για κάθε φορά που θα κάνουμε την ίδια διαδικασία, θα πρέπει να αφήνουμε μία κάρτα το χέρι μας στο bottom του deck μας. Ο κάθε παίκτης τραβάει από την τράπουλά του στην αρχή του γύρου του μία κάρτα. Ο πρώτος παίκτης που είτε θα πάει η ζωή του 0 και κάτω, είτε δεν θα έχει κάρτα να τραβήξει, χάνει το παιχνίδι. Πριν δούμε τα στάδια του παιχνιδιού, πάμε να δούμε πρώτα τις περιοχές και τις βασικές κάρτες που μπορούμε να έχουμε. Hand. Οι κάρτες που κρατάμε στο χέρι μέχρι να παιχτούν και να πάνε σε ένα από τα παρακάτω zones. Battlefield. Ο χώρος στον οποίο υπάρχουν όλες οι κάρτες μέσα στο παιχνίδι. Library ή deck, η τράπουλα. Graveyard, ο χώρος που πάνε οι κάρτες όταν φύγουν από το παιχνίδι. Exile, πιο σπάνιο νεκροταφείο περίπου. Stack, ένας υποθετικός χώρος που μένουν τα spell ή τα abilities από την ώρα που τα καστάρουμε μέχρι να πραγματοποιηθούν. Πριν συνεχίσουμε, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι ό,τι κανόνες δούμε, αν μια κάρτα τους παραβιάζει, τότε ακολουθούμε την ίδια την κάρτα. Οι κάρτες έχουν αυτή τη μορφή. Το κόστος το πληρώνουμε μία φορά όταν είναι να παίξουμε την κάρτα, εκτός από τις lands που θα τις αναλύσουμε εκεί πρώτα. Permanents. Είναι οι κάρτες που όταν τις παίξουμε μένουν στο παιχνίδι μέχρι να καταστραφούν. Lands. Οι πιο σημαντικές κάρτες στο παιχνίδι. Απαρτίζουν περίπου το 40% του deck μας. Οι βασικές lands είναι 5, όσο και τα χρώματα στο Magic, όπου το κάθε χρώμα έχει και τη δική του φιλοσοφία. Υπάρχουν και lands που λέγονται non-basic και είτε μας δίνουν παραπάνω από ένα χρώμα, είτε μπορεί να έχουν κάποια abilities. Σκεφτείτε τις σαν τράπεζα που πας για να τραβήξει λεφτά, τα οποία είναι τα λεγόμενα mana, και το tapping είναι κωδικός. Τα προϊόντα είναι τα spells και το κόστος τους το mana cost, το οποίο αναγράφεται στην κάθε κάρτα πάνω δεξιά. Όταν τα πάρουμε μια land, παίρνουμε ένα mana αντίστοιχα με τη land που τα πόσαμε. Δηλαδή, από plains θα πάρουμε άσπρο, από island μπλε, από swamp μαύρο, από mountain κόκκινο και από forest πράσινο. Το κόστος που δεν έχει χρώμα και είναι μόνο νούμερο, μπορούμε να το πληρώσουμε με ό,τι mana θέλουμε. Αφού τα πόσουμε τη land μας, τότε την χρησιμοποιήσαμε για αυτό το γύρο και μπορούμε πάλι να τη χρησιμοποιήσουμε στον επόμενο. Επίσης μπορούμε να παίξουμε μια LAN κάθε γύρο, απλά τη βάζουμε το χέρι μας στο Battlefield. Και πάμε τώρα στα spells. Έχουμε τα creatures. Αν η LAN είναι το ψωμί, τότε τα creatures είναι το βούτυρο. Μπορούμε να παίξουμε όσα θέλουμε, αν έχουμε να τα πληρώσουμε. Είναι ο συνηθέστερος τρόπος για να κερδίσουμε τον αντίπαλο. Η επίθεση και η άμυνα θα αναλυθεί παρακάτω. Όταν ένα creature μπει στο παιχνίδι, βιώνει κάτι σαν περίοδο προσαρμογής και δεν μπορεί να ταποθεί για ένα γύρο. Enchantments. Είναι μαγικές κάρτες που επηρεάζουν το παιχνίδι για όσο είναι μέσα στο Battlefield. Υπάρχει και υποκατηγορία, οι λεγόμενες όπως τις λέμε εδώ, αύρες. Εκείνες μπαίνουν από κάτω από ένα άλλο permanent και το επηρεάζουν αναλόγως την κάρτα. Πιο σπάνια μπορεί να πετύχουμε και κάποιο enchantment creature, το οποίο δεν έχει και ουσιαστική διαφορά από τα κανονικά τέρατα. Artifacts. Παρόμοια με τα enchantments, τα artifacts επηρεάζουν το παιχνίδι με τον ίδιο τρόπο, απλά συνήθως δεν χρειαζόμαστε συγκεκριμένο χρώμα για να τα πληρώσουμε. Επίσης υπάρχουν ήδη υποκατηγορίες, π.χ. τα artifact creatures και τα artifacts που βάζουμε κάτω από permanents, τα λεγόμενα equipments. Η μόνη διαφορά είναι πως τα τελευταία μπορούμε να τα μετακινήσουμε και δεν καταστρέφονται όταν ένα permanent φύγει από το battlefield. Planeswalkers. Τα τελευταία βασικά permanents. Όπως δηλώνει το όνομα, είναι σαν μια mini εκδοχή ενός παίχτη. Έχουν συγκεκριμένα abilities τα οποία τα ενεργοποιούμε μια φορά το γύρο. Non-permanents. Sorceries. Είναι τα μαγικά που όταν τα παίξουμε, τα καστάρουμε δηλαδή, θα κάνουν αυτό που λέει η κάρτα και θα πάνε κατευθείαν στο νεκροταφείο. Instant.
Τα instants είναι σαν τις sorceries, αλλά με μια σημαντική διαφορά. Μπορούμε να τα καστάρουμε όποτε θέλουμε. Είναι το μόνο είδος κάρτας που μπορούμε να παίξουμε ακόμα και στο γύρο του αντιπάλου. Πάμε και στα στάδια παιχνιδιού. Αρχή του παιχνιδιού, beginning phases. Εδώ ξεκινάμε με το untap step. Δηλαδή κάνουμε untap ό,τι permanent είναι ήδη κομμένο. Έπειτα έχουμε το upkeep step. Εδώ συμβαίνουν διάφορα abilities από κάρτες συνήθως. Μετά πάμε στο draw step, όπου ο παίκτης που είναι ο γύρος του τραβά μια κάρτα. Main phase 1. Στην ουσία ο παίκτης που είναι ο γύρος του παίζει ό,τι θέλει. Land, creatures κλπ. Combat phase. Εδώ πέφτει το ξύλο. Declare attacker step. Δηλώνουμε κάνοντας tap ποια τέρατα θα κάνουν επίθεση και πού. Κάνουμε επίθεση είτε στον αντίπαλο είτε σε Blaze Walker. Declare blocked step. Εδώ ο αντίπαλος δηλώνει αν θα μπλοκάρει και με ποια τέρατα. Το block δεν χρειάζεται tap. Combat damage step. Εδώ γίνεται ταυτόχρονα η εξής πράξη. Η επίθεση του τέρατος βαράει την άμυνα του τέρατος που το έχει μπλοκάρει και το τέρας που μπλόκαρε βαράει με την επίθεσή του το τέρας που έκανε επίθεση ταυτοχρόνως. Main phase 2 γίνεται ακριβώς ό,τι και στο 1. End phase, end step έχουμε εδώ, η τελευταία ευκαιρία για κάποια δράση από τους παίχτες μέχρι την αρχή του άλλου γύρου. Clean up step, τα creatures θεραπεύονται και τελειώνει ο γύρος. Πάμε τώρα λίγο για τα είδη της τράπουλας. Aggro. Αυτό το είδος του deck έχει ένα σκοπό και επικεντρώνεται εκεί και μόνο. Να πάει τη ζωή του αντιπάλου όσο πιο γρήγορα γίνεται στο 0. Είναι για όσοι τους αρέσει ταχύτητα, είναι για παίχτες που βιάζονται μια ζωή, ή είτε δεν έχουν καλό deck, είτε απλά δεν ξέρουν μαθηματικά και λένε συνήθως τη φράση «Τα μαθηματικά είναι για αυτούς που κάνουν άμυνα». Στα τουρνουά είναι πιο ξεκούραστοι γιατί δεν σκέφτονται, τελειώνουν πάντα πρώτοι, με φτηνά τερατάκια και spells, συνήθως λιγότερες lands από ό,τι τα υπόλοιπα decks, ενώ το κόκκινο και το άσπρο τα χρώματα που προτιμούν αυτή τη στρατηγική. Αγαπημένες λέξεις: Attack! Πόσο life είσαι? Damage. Μέσος χρόνος παιχνιδιού. Θα ήθελα να σου δείχνω τις κάρτες και να χάνεις, οπότε δευτερόλεπτα. Αλλά επειδή δεν γίνεται κάτι τέτοιο, τα 3 με 5 λεπτά είναι αρκετά. Mid-range. Εδώ όλα τα χρώματα μπορούν εξίσου να χρησιμοποιηθούν. Όπως λέει και το όνομα, είναι κάτι μέσω σε ταχύτητα, έχει πλάνο και για γρήγορο παιχνίδι αλλά και για αργό. Με λίγα λόγια, είναι για τους αναποφάσιστους και για τους φασαίους. Πολλές φορές σκέφτονται λιγότερο από όσους παίζουν άγκρο και απλά καστάρουν ό,τι κάρτα τους έρθει. Αγαπημένες λέξεις δεν έχουν γιατί δεν μπορούν να επιλέξουν. Απλά χαίρονται που παίζουν Magic για πάνω από 5 λεπτά. Μέσος όρος παιχνιδιού 5 με 15 λεπτά. Control. Το προτιμούν παίχτες που νομίζουν ότι είναι διανοούμενοι επειδή παίζουν κυρίως μπλε, παίρνουν τον χρόνο τους για να νομίζουν οι αντίπαλοι ότι σκέφτονται υπολογισμούς, ενώ εκείνοι μπορεί να προσπαθούν να καταλάβουν τι δείχνει η κάρτα που κοιτάνε. Θέλουν να σπάνε τα νεύρα των αντιπάλων τους, κάνοντας μπλόφες, φέρνοντας οπαλίες στα τουρνουά και προκαλώντας βαρεμάρα ακόμα και στους εαυτούς τους. Αγαπημένες λέξεις. Counter. Τραβάω κάρτα. Μην βιάζεσαι. Μέσος όρος παιχνιδιού θα θέλανε μέρες για να νιώθουν ότι παίζουν σκάκι, αλλά πάλι καλά το παιχνίδι κρατάει μέχρι και 40 λεπτά συνήθως, άρα μέχρι να τους πούν ότι τελειώνει το παιχνίδι. Combo. Η παρά είναι του Magic. Βασίζουν όλο το deck τους σε 1-2 κάρτες και προσπαθούν να κερδίσουν ξαφνικά, κάνοντας συνήθως κάποια λούπα, αν δεν μπερδευτούν και τα κάνουν σαλάτα, που τους κερδίζει το παιχνίδι. Και εδώ το Blade είναι το επικρατέστερο χρώμα. Όταν πρώτο παίξει κάποιος μαζί τους στην αρχή, νομίζει ότι δεν ξέρουν καθόλου Magic. Και μπορεί όντως να μην ξέρουν, αλλά το προσπαθούν. Βέβαια στο τέλος μένεις άφανος με αυτό που κάνουν, άσχετα αν τους βγει ή όχι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το χαίρονται. Το πιθανότερο να είναι μονική, μιας και μπορεί να θέλουν να κουμπάρουν με κάρτες που δεν κάνουν καν κόμπο. Έχουν πρότυπο τον Golem από τον Άρχοντα. Αγαπημένες λέξεις. Όλες. Αν ξεκινήσει το κόμπο τους, δεν σταματάνε να μιλάνε και να εξηγούν τι γίνεται. Μέσος όρος παιχνιδιού 1 με άπειρο. Πάμε στις μορφές. Τα format. Εδώ υπάρχουν 2 είδη που δεν θα αναλύσουμε ιδιαίτερα, μιας και θα θέλαμε ξεχωριστό βίντεο γι' αυτά. Constructed. Είναι το format που έχουμε φτιάξει ήδη το deck μας πριν τους αγώνες. Όπως ο Yugi που πήρε την τράπουλά του από τον παππού του και κατά καιρούς την άλλαζε. Πέρα από τις lands που μπορούμε να έχουμε μέχρι και 4 κόπιες από την κάθε κάρτα. Είναι το είδος που προτιμάνε οι περισσότεροι γιατί απλώς έχουν πολλές επιλογές από κάρτες, αλλά συνήθως βλέπουν μια λίστα από το ίντερνετ που κερδίζει και τη φτιάχνουν. Δεν χρειάζεται να σκεφτούν πολύ, υπάρχουν βίντεο και άρθρα να τους εξηγήσει τι πρέπει να κάνουν, αλλά αν παίζουν 500 φορές την ίδια τράπουλα, όλο και κάτι θα μάθουν. Limited. Το format που φτιάχνει τράπουλα με κάρτες που σου δίνουν εκείνη την ώρα. Προφανώς θέλει και περισσότερη τύχη, γιατί ο καθένας θα έχει τυχαίες κάρτες, αλλά τουλάχιστον και καινούριος παίκτης να είσαι, αν έχεις μάθει καλά τους κανόνες, έχεις περισσότερες πιθανότητες να αντιμετωπίσεις παρόμοια deck με το δικό σου. Κάπου εδώ το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Να επισημάνω μόνο πως το βίντεο είναι μια απλή εισαγωγή στο πλέον πολυπλοκότερο παιχνίδι στον κόσμο
με κανόνες που φτάνουν πια τις 300 σελίδες. Οπότε ένα βίντεο δεν είναι αρκετό για να μάθει κάποιος, ακόμα κι αν ήταν ώρες σε διάρκεια, όπως δεν θα μάθανε κανείς π.χ. σκάκι βλέποντας μόνο τους κανόνες και ας έχει πιο λίγους σε σχέση με το Magic. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα παρόμοια, μπορείτε να κάνετε like και subscribe. Αυτά από μένα προς το παρόν. See you soon.